Ώρα για μέσα, για εντάξει. Δυνατά ρε μαλάκα. Έλα κυρία. Πιο αληθικά. Θέλετε να χορέψουμε κυρία. Μου. Είσαι γελάδα γόρι μου. Του λέω στον κόλο καλά. Τι είναι. This is our dad. Έλα. Το σαλάκι. Νου μου θυμάσαι πάσα στα πλάι. Το σαλάκι. Θυμάσαι. Φύγε. Έπρεπε να τραβήξει. Yes, we can do it. Ρε, ο Βασίλης πως κάνει. Ο Βασίλης κάνει έτσι. Ο Πιλάκος, ναι. Όχι, ο Βασίλης κάνει έτσι. Δεν χτυπάει. Μήνυμα. Και είναι εικόνα πρώην. Τι κάνεις αγάπη? Και πώς απαντάω. Θα συνεχίσουμε μετά. I want to get right. Let's have some fun.